Λοιπόν, αποκλειστική πρόγνωση καιρού, δεν το ξέρει εντωμεταξύ, θα με πάρει μετά και θα με βρίζει. Γεια σου, Θοδωρή Κολυδά. Γεια και χαρά, εγώ την έκανα και κοίταξε και για τον κάλαμο που είπατε την ώρα που μιλούσατε στον αέρα. Μπράβο ρε Θοδωρή, είσαι εγγύηση, το ξέρα εγώ. Και Για είδα πες. ότι η μέγιστη θερμοκρασία θα είναι γύρω στους 22 βαθμούς στις μεσημεριανές και πρώτες απογευματινές ώρες. Προς το βράδυ γύρω στους 15 περίπου βαθμούς Κελσίου. Βέβαια δεν θα είναι τελείως ανοιχτός ο καιρός για την Κυριακή, μια και λέτε, δηλαδή στις 11 τώρα του 11 Μαΐου. Θα έχει έτσι κάποια παροδική συννεφιά, ωστόσο δεν υπάρχει καθόλου το ενδεχόμενο βροχής. Αντίθετα το Σάββατο θα έχει κάποιες παροδικές βροχές, ειδικά για τον κάλαμο μιλάμε, δεν λέμε τώρα για την Αθήνα. Και από πλευράς αέρα θα υπάρχει ένα βοριαδάκι εκεί γύρω στα 4 με 5 περίπου μποφόρ. Θα κρατήσουν γενικά και οι βοριάδες όλες αυτές τις μέρες. Το πολύ όμως λέμε τώρα τα 5 μποφόρ. Και αυτό είναι το καλό βέβαια, ότι από τη μία μεριά τώρα με τους βοριάδες έχει μειωθεί και η σχετική υγρασία, είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα σε σχέση με τους νοτιάδες που είχαμε τις προηγούμενες ημέρες. Μπράβο ρε Θοδωρή, είσαι άριστος. Αυτό δείχνει πόσο αγαπάς τη δουλειά σου, όπως το δείχνει και το βιβλίο σου.